1921-2021, 100 χρόνια συμπληρώθηκαν από την ίδρυση του Ιατρικού Συλλόγου Πάτρας. Το Διοικητικό Συμβούλιο οργάνωσε επετειακή εκδήλωση τιμώντας τα χρόνια που συμπληρώθηκαν. Πραγματικά η διαδρομή μέσα στα αρχεία μας έδωσε πάρα πολλά στοιχεία για την ιστορία της πόλης και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που κάναμε αυτή την ιστορική αναδρομή. Όλα ξεκίνησαν με το καταστατικό του Ιατρικού Συλλόγου το 1921. Η ίδρυση Ιατρικής Σχολής το 1977 συνέτεινε στην ταχεία αύξηση του αριθμού των μελών μας, η οποία έφτασε να πενταπλασιαστεί μέσα σε 20 χρόνια και αυτός ο πενταπλασιασμός οδήγησε σε έναν επόμενο διπλασιασμό πάλι σε 20 χρόνια, ώστε το 2009 φτάσαμε να έχουμε 2.045 μέλη. Με μικρή αναδρομή στο παρελθόν, οι φορείς αναφέρθηκαν στο μεγάλο έργο που εδώ και 100 χρόνια υπηρετεί ο Σύλλογος, στις αλλαγές που έχουν γίνει, αλλά και στα μελλοντικά του σχέδια. Είμαστε μια ιατρούπολη και πληθυσμιακά είμαστε ένας πάρα πολύ μεγάλος Σύλλογος. Εν τούτης, η παρουσία των ιατρών σε βουλευτικά αξιώματα ή σε δημαρχιακούς φόκους είναι αρκετά πτωχή σε σύγκριση με άλλα επιστημονικά. Με άλλους επιστημονικούς συλλόγους, π.χ. μηχανικοί δικηγόροι. Θα υπάρχει στη διάρκεια της εκδήλωσης και ειδική θεματική ομιλία για τους γιατρούς μέλη μας με ξοιατρικές δραστηριότητες, συγγραφικές δραστηριότητες, οικαστικές δραστηριότητες και λοιπές. Εκτός από την αναφορά στα ονόματα και στα έργα τους, θα υπάρχει και έκθεση στο φουαγέ του συνεδριακού, έκθεση βιβλίων που έχουν συγγράψει γιατροί, έκθεση πολλών πινάκων ζωγραφικής, γλυπτών, άλλων δημιουργημάτων χεριών. Καταφέρουμε να κάνουμε μια εκδήλωση σε δύσκολους καιρούς για όλους μας, προκειμένου να τιμήσουμε την παρουσία του Συλλόγου τα τελευταία 100 χρόνια. Στο Συνεδριακό Πολιτιστικό Κέντρο του Πανεπιστημίου Πατρών θα πραγματοποιηθεί η εκδήλωση το Σάββατο 11 Σεπτεμβρίου και ώρα 6 το απόγευμα. Το πρόγραμμα θα πλαισιωθεί από τις ορχήστρες νυκτών Εγχόρδων Θανάσης Τσιπινάκης του Δήμου Πατρών.